Θεωρώ τον εαυτό μου άμεσα συνδεμένο με τη φύση. Γενικά θα μ' άρεσε να συνδέω οτιδήποτε κάνω με το υγρό στοιχείο και το στοιχείο του βουνού. Η αλήθεια είναι ότι κάποτε με χάλαγε, τώρα δεν με χαλάει καθόλου. Τώρα μ' αρέσει που έχω βρει έναν ελεκτικό τρόπο διασκέδασης. Γιατί εντάξει, όσο να είναι, μπορεί να είναι το άθλημά μου το σκι ή το επάγγελμά μου, αλλά μ' αρέσει να το κάνω. Και από τη στιγμή μου αρέσει πιο πολύ από το να κάνω οτιδήποτε άλλο. Θα ακουγόταν λίγο περίεργο, αλλά το πιο ξεχωριστό και το πιο ωραίο μέρος που κάνει water ski είναι στην Ελλάδα. Και είναι συγκεκριμένα δύο λίμνες. Είναι η λίμνη του Καϊάφα που βρίσκεται στη Ζαχάρο και είναι και η λίμνη της Αλιάρτου. Επίσης στην Αλιάρτου τη βρήκα γιατί είχε ανοίξει σχολείο ο Γιώργος Χατζής και πηγαίναμε και κάναμε σκι όταν είχε ξεκινήσει, και από όταν άνοιξε αυτή η σχολή του Γιώργου μέχρι τώρα είμαι εκεί πέρα σε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μου. Πάντα έκανα water ski γιατί το αγαπούσα και μ' άρεσε το feeling που σου προσφέρει. Όπως και ό,τι άλλο κάνω, το πιο σημαντικό πράγμα για μένα είναι το feeling που παίρνω από αυτό, και κάθε φορά που βρίσκομαι μέσα στο νερό δεν σκέφτομαι απολύτως τίποτα.